Με τη δημιουργία της νέας δικύλινδρης σειράς 790 Adventure, αλλά και με την πρόσφατη παρουσίαση της μικρής 390 Adventure, η KTM συμπληρώνει την οικογένεια της περιπέτειας, παρέχοντας μοτοσικλέτες για όλες τις ηλικίες και για όλα τα γούστα. Η 790 Adventure είναι μια χρηστική και πολύ φιλική μοτοσικλέτα, η οποία θα σας κερδίσει από τα πρώτα κιόλας μέτρα. Η KTM έχει δυνατή παράδοση στις adventure μοτοσικλέτες αλλά και στους αγώνες ραλί, οπότε από μόνα τους αυτά τα δύο στοιχεία είναι αρκετά ώστε η συνταγή όχι απλά να είναι επιτυχημένη, αλλά κάτι παραπάνω. Μοτοσικλέτες φτιαγμένες να αντέχουν σε σκληροτράχυλες διαδρομές, μοτοσικλέτες που φέρνουν κάθε χρόνο νίκες στον πιο δύσκολο αγώνα του κόσμου, το Rally Dakar, μοτοσικλέτες που ο κόσμος ξέρει ότι θα του προσφέρουν απόλυτη οδηγική ευχαρίστηση ό,τι τερέν και αν επιλέξει. Το 790 ουσιαστικά είναι ο απόγονος των 950 και 990 Adventure, δύο εμβληματικά μοντέλα τα οποία ακόμα μέχρι και σήμερα είναι η πρώτη επιλογή αγοράς στις Adventure πωλήσεις παγκοσμίως. Η δημιουργία της νέας δικύλινδρης σειράς 790 Adventure συμπληρώνει την οικογένεια της περιπέτειας, παρέχοντας μια φιλική και απόλυτα all-round μοτοσικλέτα. Τι γίνεται τώρα με την πολυσυζητημένη όμως εμφάνισή της? Πάμε να δούμε μια διαφορετική οπτική όσον αφορά το χαμηλό ρεζερβουάρ της μοτοσικλέτας, το οποίο εξυπηρετεί και κάτι άλλο πέρα από την αξιόπιστη αυτονομία καυσίμου που έχουν τα δύο δοχεία αριστερά και δεξιά. Η όψη του 790 Adventure και γενικότερα η εξωτερική του εμφάνιση είναι αυτή που ξενίζει και τους περισσότερους. Γιατί κύριο χαρακτηριστικό της μοτοσικλέτας είναι το χαμηλά τοποθετημένο ρεζερβουάρ. Οι Αυστριακοί όμως αυτό δεν το έκαναν τυχαία. Ο πρώτος λόγος είναι ότι είναι πολύ σημαντικό να έχουμε συγκεντρωμένο το βάρος της μοτοσικλέτας χαμηλά. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι το ρεζερβουάρ αριστερά και δεξιά δημιουργεί δύο εξογκώματα. Εφόσον μιλάμε για μια adventure μοτοσικλέτα, στην οποία θα υπάρχει και χρήση εκτός δρόμου, σε περίπτωση πτώσης το ρεζερβουάρ γίνεται μοχλός και πολύ εύκολα και γρήγορα μπορείτε να σηκώσετε τη μοτοσικλέτα σας και να συνεχίσετε το ταξίδι σας. Άρα λοιπόν μην βιαζόμαστε να κρίνουμε την αυστριακή εταιρεία για την εμφάνισή της, γιατί πέρα από την συγκέντρωση μαζών και τις πτώσεις, φανταστείτε ότι αυτά τα δύο δοχεία που μαζεύεται η βενζίνη μπορούν να σας ξελασπώσουν κάποια στιγμή που θα βρίσκεστε στη μέση του πουθενά και τα βενζινάδικα θα είναι πολύ μακριά. Δεν προσπαθώ να σας αλλάξω γνώμη γιατί η εμφάνιση είναι υποκειμενική. Προσπαθώ όμως να σας δώσω να καταλάβετε ότι όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Ο δικύλινδρος κινητήρας των 799 κυβικών εκατοστών αποδίδει 95 άλογα στις 8.000 στροφές και η ροπή φτάνει τα 9 κιλά στις 6.600 στροφές. Τα αγωνιστικά γονίδια της εταιρείας φαίνονται κατευθείαν στο πρώτο χούφταμα του γκαζιού και μην ξεχνάτε ότι ο κινητήρας είναι από το 790 Duke, οπότε δικαιολογημένες οι δυνατότητές του, μόνο που εδώ είναι προσαρμοσμένος λίγο στην travel enduro φιλοσοφία της μοτοσικλέτας. Αν και γενικά ο αστικός μύθος λέει ότι οι μοτοσικλέτες της KTM απευθύνονται σε αναβάτες με περισσότερες οδηγικές ικανότητες, εδώ θεωρώ ότι ακόμα και ένας αρχάριος θα μπορεί να σταθεί πάνω της και να την ευχαριστηθεί τόσο σε άσφαλτο όσο και σε χώμα. Κάτι που δεν ισχύει στην έκδοση R, η οποία πραγματικά απευθύνεται σε προ-αναβάτες ή σε αναβάτες που θέλουν να δουλέψουν πάνω στη μοτοσικλέτα, κάνοντας κυριολεκτικά παπάδες. Από τα πρώτα κιόλας μέτρα κουμπώνω ιδανικά πάνω του. Κάτι που η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα, ενώ ο συνεπιβάτης που έχω μαζί μου κάθεται καλύτερα ακόμα και από 12,90. Ο συμπλέκτης είναι μαλακός, προοδευτικός, δεν κουράζει καθόλου και γενικά η αυτοπεποίθηση που σε γεμίζει δεν συγκρίνεται με άλλη μοτοσικλέτα. Η απόκριση του γκαζιού είναι άμεση, οι ταχύτητες στο κυβότιο κουμπώνουν μαλακά και γενικά η διάθεση που κυριαρχεί είναι απλά να του πιει το αίμα.
Ο κινητήρας συνοδεύεται από 3 riding modes, το street, το rain και το off-road, με το καθένα να προσφέρει διαφορετικές αποκρίσεις στον γκάζι, στην παρεμβατικότητα του ABS και του traction control, ενώ πέρα από αυτά το 790 βέβαια συνοδεύεται και από cornering ABS. Η έκδοση R έχει και το Mode Rally, το οποίο μεταμορφώνει την μοτοσικλέτα σε πραγματικό κανίβαλο εκτός δρόμου. Η σέλα και η θέση οδήγησης τόσο για τον αναβάτη όσο και για τον συνεπιβάτη είναι πραγματικά εξαιρετικές και οι δύο. Τα πόδια πατάνε πολύ άνετα πάνω στα φαρδιά μαρσπιέ και αν τώρα πρόκειται να οδηγήσετε εκτός δρόμου και εφόσον το ρεζερβουάρ είναι χαμηλά τοποθετημένο, δεν μπορείτε να κουμπώσετε τα πόδια σας πάνω του. Αυτή η όλη εικόνα παραπέμπει σαν να οδηγείτε μια enduro μοτοσικλέτα και όχι μια on-off, το οποίο βέβαια δεν είναι και απαραίτητα κακό. Στον τομέα των αναρτήσεων, το 790 εφοδιάζεται με White Power Apex μπροστινό πυρούνι με διάμετρο καλαμιών 43 χιλιοστά και διαδρομή 200 χιλιοστών. Μη ρυθμιζόμενο όμως, και για πίσω ένα αμορτισέρ White Power Apex με διαδρομή 200 χιλιοστών και με προφόρτιση ελαττηρίου. Ο συνδυασμός αυτός προσφέρει τέτοια αυτοπεποίθηση να στρίψεις και να κινηθείς τόσο γρήγορα σαν να βρίσκεσαι πραγματικά πάνω σε Duke. Εντυπωσιακά είναι και τα φρένα, τα οποία σταματάνε με την σκέψη του 790. Μέσα από δύο δίσκους 320 χιλιοστών για μπροστά με δαγκάνες 4 εμβόλων ακτινικής τοποθέτησης και από ένα δίσκο 260 χιλιοστών για πίσω. Το 790 ζυγίζει περίπου 190 κιλά χωρίς καύσιμα και 210 με καύσιμα. Κιλά τα οποία δεν φαίνονται σε καμία περίπτωση και εδώ θα ξαναπώ για την συγκέντρωση των μαζών και πόσο σημαντικό είναι το χαμηλό κέντρο βάρους του ρεζερβουάρ. Τα ελαστικά της δοκιμής μας ήταν τα Michelin Anaki Adventure, τα οποία αποδείχθηκαν εξαιρετικά τόσο σε άσφαλτο όσο και σε χώμα. Η TFT οθόνη των 5 inch προσαρμόζεται αυτόματα στις συνθήκες φωτεινότητας του περιβάλλοντος, είναι εύκολη στην πλοήγησή της και αρκετά ευδιάκριτη. Πολύ καλή δουλειά έχει γίνει και στη ζελατίνα, η οποία προστατεύει από τον αέρα παρά τα λιγοστά πλαστικά που υπάρχουν γύρω της. Στις περισσότερες μοτοσικλέτες ο χώρος αποθήκευσης κινητού βρίσκεται κάπου μπροστά στο ρεζερβουάρ. Εδώ ο χώρος αποθήκευσης βρίσκεται κάτω από την σέλα του συνεπιβάτη και είναι και άκρος στεγανοποιημένος. Η κατανάλωση που μετρήσαμε κυμάνθηκε από 5,5 μέχρι 6,5 λίτρα ανάλογα με τον τρόπο οδήγησής σας και το κόστος απόκτησης τώρα είναι τα 13.790 ευρώ. Όχι, δεν είναι λίγα τα 14.000 για μια μοτοσικλέτα 800 κυβικών τη στιγμή που με αυτά τα λεφτά μπορείς να παίξεις σε μια μεγάλη κατηγορία. Αναλογιστείτε όμως ότι έχετε επιδόσεις μιας KTM, μπορείτε να κινηθείτε αξιοπρεπώς όπου θέλετε, να στρίψετε, να μπείτε χώμα και να οδηγήσετε χωρίς περιορισμούς. Χωρίς να έχετε από κάτω σας τον κλασικό τεράστιο όγκο που έχουν οι μεγάλες on-off μοτοσικλέτες. Και το πιο βασικό, ότι σε αυτή την κατηγορία κανείς ανταγωνιστής δεν προσφέρει όλα τα παραπάνω.